Φίλες και φίλοι, χαίρετε! Το σημερινό μας βίντεο, vlog, είναι η απάντηση σε ένα email που έχω λάβει, το οποίο έχει τη γενική ερώτηση, ως τίτλο του email, «Έχω φόβο δέσμευσης?» Καλησπέρα, Θέκλα μου. Χαίρετε. Ελπίζω να μου επιτρέπεις τον ελληνικό, σε νιώθω δικό μου άνθρωπο. Βεβαίως επιτρέπω τον ελληνικό στους ανθρώπους που παρακολουθούν το κανάλι μας και στέλνουν mail για να ρωτήσουν τα ερωτήματά τους ή για να θέσουν τα δικά τους θέματα προς προβληματισμό. Αρχικά θέλω να σου πω πόσο πολύ με βοήθησες σε μια σκοτεινή περίοδο της ζωής μου που παρακολουθούσα για ώρες ατελείωτες τα βίντεο σου. Ευχαριστώ. Αν δεν είχα αυτό το υλικό σου στο YouTube, ενδεχομένως να αργούσα να ορθοποδήσω. Χαίρομαι να είναι χρήσιμο το υλικό μας για κόσμο ο οποίος προσπαθεί να βρει τον εαυτό του, για κόσμο ο οποίος θέλει να έχει καλύτερη σχέση με τον εαυτό του. Νιώθω ευγνωμοσύνη αλλά και απεριόριστο θαυμασμό για το λειτουργήμα που ασκείς. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θέλω να σε κουράσω, γι' αυτό και μπαίνω κατευθείαν στο ψητό. Είμαι μια γυναίκα 27 ετών, όπου από τα 17 μου ως τα 25 βρισκόμουν εντός μεγάλων σχέσεων, αλλά και διαφόρων μικρών περιπετειών, στο ενδιάμεσο που έμενα ελεύθερη. 4 και 4 χρόνια αντίστοιχα η μεγάλη δεσμή μου. Όταν χώρισα από την τελευταία μου σχέση, ουσιαστικά συστήθηκα με τον εαυτό μου, μιας και ως τότε ήμουν περισσότερο ο ρόλος της συντρόφου παρά ο εαυτός μου. Τι σημαντικό ζήτημα θέτει η φίλη εδώ και με τι ορθή διατύπωση, λέει. Όταν χώρισα από την τελευταία μου σχέση, ουσιαστικά συστήθηκα με τον εαυτό μου, μιας και ως τότε ήμουν περισσότερο ο ρόλος της συντρόφου παρά ο εαυτός μου. Πόσες γυναίκες αλλά και άνδρες χάνουμε τον εαυτό μας μέσα στο ρόλο του της συντρόφου. Άραγε. Συνειδητοποίησα πως δεν ήμουν καν ερωτευμένη, πως σχεδόν μηχανικά έμπαινα σε σχέσεις από φόβο μη μείνω μόνη. Τι σημαντική διαπίστωση και πόσο ουσιαστική, φίλη, για να μπορείς να ανακαλύψεις επιτέλους τον εαυτό σου και να συστηθείς επιτέλους με τον εαυτό σου. Και τώρα πάμε στην αντίπερα όχθη. Τώρα φοβάμαι να δεσμευτώ. Είμαι 1,5 χρόνο ελεύθερη ή single. Στην αρχή απολάμβανα το πρωτόγνωρο συνέστημα του να μην έχεις κανέναν πάνω από το κεφάλι σου. Είναι κρίμα για μια κοπέλα 26, 25, 26 ετών που ήσουν εσύ να ανακάλυπτες για πρώτη φορά αυτό το συνέστημα και να ήταν πρωτόγνωρο για σένα το να μην έχεις κανένα πάνω από το κεφάλι σου. Στην πορεία όμως με προσέγγισαν άνδρες. Δεν τους προσέγγισες εσύ, σε προσέγγισαν αυτοί. Συγκεκριμένα ένας με έκανε κυριολεκτικά να τον ερωτευθώ. Πώς μπορεί να μας κάνει κάποιος να τον ερωτευτούμε, άραγε? Πώς μπορεί, ίσως όταν μας φέρεται με τον κατάλληλο τρόπο, με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, όταν μας λέει αυτά που θέλουμε να ακούσουμε. Και εκεί, αντί να είμαι ξεκάθαρη ως προς εκείνον, συμπεριφερόμουν παιδιάστικα. Τον αποθούσα, δεν τον έσπρωχνες μακριά. Φοβόμουν ότι θα πληγωθώ, τον έδιωχνα. Ενώ είχαμε συνδεθεί ερωτικά αλλά και ψυχικά, τον παράτησα. Και έπειτα από τότε, όποιος κι αν με πλησιάσει, βγάζω τρελές άμυνες. Υψώνω τύχη. Βγαίνω ραντεβού και μετανιώνω. Κάνω γκόστινγκ καμιά φορά. Άλλες πάλι ζητώ λίγο χρόνο που ποτέ δεν αξιοποιώ. Μήπως φοβάμαι τελικά να μπω σε σχέση? Τι είναι αυτό που με μπλοκάρει τόσο άσχημα και δεν μπορώ να συνδεθώ πραγματικά με κάποιον άντρα? Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη φίλη για το ερώτημά της και για την πολύ καλή περιγραφή της συνθήκης την οποία βιώνει και που μας δίνει την ευκαιρία να μιλήσουμε για το φόβο της δέσμευσης, ο οποίος δεν είναι προτέρημα των ανδρών. Δεν είναι μόνο οι άνδρες που μπορεί να έχουν φόβο δέσμευσης, αλλά κάλλιστα φόβο δέσμευσης μπορεί να αντιμετωπίζουμε και οι γυναίκες. Δεν έχει φίλο δηλαδή αυτό. Λοιπόν, καταρχάς φίλοι, το γεγονός ότι για 1,5 χρόνο είσαι ελεύθερη ή single και δεν έχεις μπει σε σχέση δεν είναι ανησυχητικό, κορίτσι μου. Δεν είναι ανησυχητικό. Δηλαδή, και είσαι και μόλις 27 ετών. Δεν είναι κάτι το οποίο να σε προβληματίσει, εάν σε προβληματίζει το γεγονός ότι δεν έχεις σχέση. Φυσικά, αντιλαμβάνομαι μέσα από αυτά που γράφεις ότι αυτό που σε προβληματίζει είναι η αναπάντεχη συμπεριφορά που έδειξες με εκείνο τον άνδρα που λες ότι σε έκανε να τον ερωτευτείς
και που στη συνέχεια έδειξες και με άλλες περιπτώσεις ή περιστατικά. Ας το πιάσουμε καταρχάς εκείνο. Λες ότι σε έκανε να τον ερωτευτείς και ότι συνδέθηκες μαζί του, γράφεις εδώ, ερωτικά αλλά και ψυχικά, και μετά τον παράτησες. Κάτι συνέβη και εκεί πέρα. Κάποιο καμπανάκι χτύπησε μέσα σου. Δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι ήταν λάθος το καμπανάκι που χτύπησε. Θα μπορούσε κάλλιστα, δεν ξέρουμε, υποθέσεις μόνο μπορούμε να κάνουμε, θα μπορούσε κάλλιστα εκείνη η σχέση που ξεκίνησε να ήταν μια σχέση η οποία δεν θα ήταν καλή για σένα. Ίσως έχεις ένα τύπο ανθρώπων που σε κάνουν να τους ερωτεύεσαι ή έχεις ένα τύπο ανθρώπων με τους οποίους νιώθεις πιο άνετα να συνδεθείς ή ένιωθες μέχρι τώρα πιο άνετα να συνδεθείς. Δεν σε έχουμε εδώ για να σε ρωτάμε και να μας απαντάς. Τα ερωτήματα που σου θέτω τώρα είναι πάρα πολύ καλή ιδέα να τα πάρεις στη ψυχοθεραπεία. Δεν μας γράφεις αν έχεις κάνει ψυχοθεραπεία, αλλά νομίζω ότι τώρα είναι η κατάλληλη ώρα για να κάνεις ψυχοθεραπεία. Όχι επειδή έχεις κάτι πάρα πολύ σοβαρό και πρέπει οπωσδήποτε να πας στο ψυχολόγο. Ξαναθυμίζω ότι πολλοί άνθρωποι έχουν προκαταλήψεις γύρω από την ψυχοθεραπεία και θεωρούν ότι στη ψυχοθεραπεία πάει μόνο κάποιος ο οποίος είναι φοβερά δυσλειτουργικός, ο οποίος έχει πάρα πολύ σοβαρά προβλήματα, ο οποίος είναι τρελός εντός εισαγωγικών άμα πάει στη ψυχοθεραπεία. Οπότε, άμα πούμε σε κάποιον να πάει για ψυχοθεραπεία, το παίρνει συνήθως πολύ αρνητικά. Το παίρνουν συνήθως πολύ αρνητικά οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν γνώση περί της επιστήμης της ψυχολογίας και της τέχνης ή του λειτουργήματος ή της υπέροχης διαδικασίας της ψυχοθεραπείας. Μόνο καλό θα σου κάνει η ψυχοθεραπεία, κακό δεν πρόκειται να σου κάνει. Οπότε, αν ήδη πηγαίνεις σε ψυχοθεραπεία, πάρε αυτά τα ερωτήματα στη ψυχοθεραπεία ή αν θες να πας σε ψυχοθεραπεία, αν επιλέξεις τώρα να ξεκινήσεις ψυχοθεραπεία, πάλι πάρε αυτά τα ερωτήματα στη ψυχοθεραπεία. Σίγουρα είναι πιο κατάλληλο περιβάλλον, είναι καταλληλότερος χώρος για να βρείτε μαζί τις απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα. Όμως, μπορούμε να κάνουμε, όπως κάνουμε συνήθως, κάποιες υποθέσεις, κάποιες θεραπευτικές υποθέσεις για το γιατί μπορεί να αντιμετωπίζεις αυτή τη στιγμή αυτές τις αυθόρμητες αντιδράσεις από τον εαυτό σου. Από μέσα σου κάτι σου λέει να σταματήσεις. Κάτι σου λέει να μην κάνεις σχέση. Πέρα από την περίπτωση στην οποία προχώρησες κάπως με αυτόν τον άνδρα που λες ότι σε έκανε να ερωτευτείς, λες ότι στη συνέχεια και με άλλους άνδρες που πήγες να γνωριστείς, έβγαλες τρελές άμυνες και το σαμπόταρες. Έκανες ghosting, λες κάποιες φορές, ζητούσες χρόνο που δεν τον αξιοποιούσες κλπ. Κλπ. Νομίζω ότι αυτό που είναι πάρα πολύ καλή ιδέα να ακούσεις μέσα από αυτά που γράφεις εσύ ίδια και μέσα από αυτά που περιγράφεις είναι ότι ακόμη δεν είσαι έτοιμη για να κάνεις σχέση. Ακόμη είσαι σε μία φάση στη ζωή σου στην οποία χρειάζεσαι, έχεις ανάγκη να σχετιστείς βαθύτερα με τον ίδιο σου τον εαυτό. Έχεις ανάγκη προφανώς να οικοδομήσεις τον εαυτό σου. Τον εαυτό σου με τον οποίο έχεις ξανασυστηθεί πρόσφατα, να τον γνωρίσεις καλύτερα και να δημιουργήσεις μαζί του ένα ασφαλή δεσμό. Για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ασφαλείς συναισθηματικά δεσμούς με άλλους ανθρώπους, στους οποίους να μπορούμε να είμαστε ο εαυτός μας, χωρίς να απορροφούμαστε από τον άλλο άνθρωπο, από τις συνήθειες του άλλου ανθρώπου, από τις απόψεις του άλλου ανθρώπου, χωρίς να γινόμαστε συνεξαρτώμενοι, αν θέλετε, από τον ίδιο άνθρωπο, από τον άλλο άνθρωπο, για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό, πρέπει να έχουμε οικοδομήσει πρώτα μια ασφαλή, στενή σχέση με τον εαυτό μας. Ένα κορίτσι νεαρό, το οποίο από τα 17 της ως τα 25 της βρισκόταν συνεχώς σε σχέση, έχει χάσει πολύτιμη ευκαιρία που θα είχε αν δεν ήταν συνέχεια σε σχέση όλη αυτή την περίοδο, να γνωρίσει τον εαυτό της και να συνδεθεί στενά και ουσιαστικά με τον εαυτό της. Και ας το πάρω ένα βήμα παρακάτω, για να θέλει ένα κορίτσι των 17 ετών να συνδεθεί στενά με ένα αγόρι και να μπει σε μια μακρόχρονη σχέση και όταν βγει από αυτή τη μακρόχρονη σχέση να μπει μετά σε μια άλλη μακρόχρονη σχέση, ίσως λέω, να είχε κάποια δυσκολία να αντέξει τον εαυτό της μόνη της. Για να μην παρεξηγηθώ, είναι ίδιον
της εφηβείας να δυσκολευόμαστε στη σχέση με τον εαυτό μας και είναι και ίδιο της καθυστερημένης εφηβείας που πολλοί από εμάς μπορεί ακόμη να βιώνουμε, ακόμη και στη μέση ηλικία, ακόμη και σε μεγαλύτερες ηλικίες. Δεν είναι κάτι παράδοξο, δεν είναι κάτι παράξενο να δυσκολευόμαστε να μείνουμε μόνοι μας με τον εαυτό μας. Όταν οι άνθρωποι έχουμε μέσα μας συναισθηματικά κενά, όταν κουβαλούμε βαριά ψυχικά τραύματα, πολλές φορές βρίσκουμε διέξοδο στη στενοχώρια που μας προκαλεί η παραμονή με τον εαυτό μας, μέσα από το να σχετιζόμαστε με άλλους ανθρώπους και να απορροφάται η προσοχή μας από μία σχέση και να νιώθουμε καλά επειδή είμαστε μέσα σε μια σχέση. Και το έχουμε πει πολλές φορές σε αυτό εδώ το κανάλι, ότι και η pop κουλτούρα δεν μας βοηθάει και ιδιαίτερα, γιατί μας υποβάλλει και επιβάλλει πολλές φορές ότι μόνο όταν είσαι μέσα σε μια σχέση μπορείς να είσαι καλά και είναι υπέροχα τα πράγματα όταν είσαι σε μια σχέση, και όταν είσαι μόνος σου είσαι κρίμα και είσαι καημένος κλπ. Δεν είμαστε εναντίον των ανθρώπινων σχέσεων και εναντίον των ερωτικών σχέσεων σε αυτό το κανάλι, γιατί αν ήμασταν αντίθετοι δεν θα κάναμε τόσα πολλά βίντεο, τα περισσότερα δηλαδή που έχουμε σε αυτό το κανάλι, που έχουν να κάνουν με τη διαχείριση των ερωτικών μας σχέσεων. Καμία σχέση. Αντιθέτως, αγαπούμε τον έρωτα. Έχουμε γράψει και βιβλίο για τον έρωτα, το βιβλίο μου πίσω, το οποίο έχει κυκλοφορήσει τον Ιούνιο του 2021 από τις εκδόσεις Ψυχογιός με τίτλο «Έρωτας αυτός ο αδιάγνωστος», το οποίο βιβλίο το έγραψα εγώ, αλλά σαφώς επειδή τα 2-3 χρόνια που προηγήθηκαν της συγγραφής του βιβλίου είχα άμεση καθημερινή επαφή με εσάς εδώ στο κανάλι, εμπνεύστηκα και πήρα υλικό για σκέψη, για ανάλυση και για συγγραφή από εσάς. Γι' αυτό λέω το γράψαμε βιβλίο, γράψαμε εδώ στο κανάλι βιβλίο. Λοιπόν, δεν είμαστε εναντίον του έρωτα, ούτε θέλουμε οι άνθρωποι να είναι μοναξιασμένοι και δυστυχείς μόνοι, ή δεν θέλουμε να επιβάλλουμε στους ανθρώπους ότι είναι καλύτερα να μην έχει σχέση και δεν είναι καλή ιδέα να έχει σχέση. Αυτό που προωθούμε μέσα από το κανάλι μας είναι ότι για να είναι ένας άνθρωπος καλά, πρέπει να έχει ένα ασφαλή συναισθηματικό και ψυχικό και πνευματικό δεσμό με τον εαυτό του, και πάνω σε αυτή την υγιή σχέση που καλλιεργεί και συντηρεί με τον εαυτό του, θα μπορεί να σταθεί και οποιαδήποτε επιτυχία σχέσεων με άλλους ανθρώπους, είτε μιας ερωτικής σχέσης, είτε μιας φιλικής σχέσης κλπ. Φιλενάδα, είσαι 27 ετών, μόλις έχεις βγει από την εφηβεία ουσιαστικά, έχει 1,5 χρόνο που έχεις συστηθεί με τον εαυτό σου και φαίνεται, το πιο πιθανόν δηλαδή, ότι έχεις ανάγκη να απολαύσεις περισσότερο αυτή τη στενή συνδεσιμότητα με τον εαυτό σου. Δεν είναι κακό πράγμα να είναι κάποιος εργένης, δεν είναι κακό πράγμα να ζει τη ζωή του χωρίς να έχει μια ερωτική σχέση. Δεν είναι κάτι για το οποίο να ανησυχήσεις ότι δεν έχεις τώρα ερωτική σχέση. Και από τη στιγμή που το έχεις δει στην πράξη ότι δυσκολεύεσαι με το φλερτ, ότι σου προκαλεί στενάχωρα συναισθήματα το φλερτ, βλέπεις τον εαυτό σου ότι πας να φλερτάρεις και μετά τραβιέσαι προς τα πίσω και κάνεις αμυντικές κινήσεις, άσε για λίγο καιρό το φλερτ και εστιάσου στο να εμβαθύνεις στη συνδεσιμότητα με τον εαυτό σου. Και ενδεχομένως και διαμέσου της ψυχοθεραπείας, όπως έχω πει και προηγουμένως, να προσπαθήσεις να δεις πώς σχετίζεσαι με τον εαυτό σου και τους άλλους, και μέσα από τις φιλικές σου σχέσεις και μέσα από τις οικογενειακές σου σχέσεις και οποιασδήποτε άλλες σχέσεις στις οποίες δεν υπάρχει το ερωτικό στοιχείο. Γιατί το ερωτικό στοιχείο είναι μπερδευτικό όσον αφορά στο πώς σχετιζόμαστε με τους άλλους ανθρώπους. Ο έρωτας είναι σαρωτικός και δεν μας αφήνει να δούμε καθαρά τι πραγματικά μπορεί να συμβαίνει μέσα μας, στο πώς σχετιζόμαστε με τον εαυτό μας και πώς αυτό προβάλλεται πάνω στο πώς σχετιζόμαστε με τους άλλους ανθρώπους. Ενώ σε άλλο είδους σχέσεις, όπως είναι οι φιλικές σχέσεις, οι συναδελφικές σχέσεις, οι σχέσεις στο περιβάλλον εργασίας, οι σχέσεις στο περιβάλλον της οικογένειας, μπορεί να φανεί πιο ξεκάθαρα εκεί πέρα αν έχουμε δυσκολίες στο πώς σχετιζόμαστε με τους άλλους ανθρώπους. Δυσκολίες του στυλ να είμαστε άνθρωποι που να έχουμε χαμηλή αυτοεκτίμηση
και να επηρεαζόμαστε εύκολα από τις γνώμες των άλλων ή να είμαστε άνθρωποι που να είμαστε οι λεγόμενοι people pleasers, που να θέλουμε να ευχαριστούμε τους άλλους και να υποκύπτουμε και να υποτασσόμαστε στη θέληση των άλλων προκειμένου να τους ευχαριστήσουμε και στην πορεία και στη συνέχεια να μην είμαστε εμείς οι ίδιοι ευχαριστημένοι και να ταλαιπωρούμαστε και να βασανιζόμαστε μέσα στις σχέσεις μας. Ή μπορεί να είμαστε άνθρωποι που να έχουμε τάσεις συνεξάρτησης, γιατί έτσι είμαστε φτιαγμένοι, έτσι έχουμε μορφοποιηθεί μέσα από την ανατροφή μας και μέσα από τα βιώματα που είχαμε μέχρι σήμερα και μπαίνουμε εύκολα σε συνεξάρτηση. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει τάσεις για συνεξάρτηση, ο οποίος έχει δημιουργήσει κάποιες σχέσεις και έχει μείνει μόνος του και έχει απολαύσει και έχει βιώσει για πρώτη φορά ίσως, όπως βίωσε η φίλη τον τελευταίο 1,5 χρόνο, την ευχαρίστηση του να μην έχει κανέναν πάνω από το κεφάλι της και να μην εξαρτάται η διάθεση της από τη διάθεση κανενός άλλου ανθρώπου και να μην καταπιέζεται προκειμένου να μπει σε κουτάκια για να ευχαριστήσει τους άλλους. Όχι ότι είναι απαραίτητο όποιος μπει σε μια σχέση να τα κάνει αυτά. Όχι. Αλλά οι άνθρωποι που συνεξαρτούνται κάνουν αυτό το πράγμα. Προσπαθούν συνέχεια να συμμορφωθούν. Αφήνουν να καταπκεί τον εαυτό τους η σχέση και γίνονται όπως τους καθρέφτες του άλλου προσώπου. Αυτό είναι το δυστύχημα, αυτό είναι το κακό, το άσχημο πράγμα που συμβαίνει στη συνεξάρτηση. Αν έχουμε μάθει να συνδεόμαστε με τους άλλους ανθρώπους συνεξαρτητικά και στις ερωτικές μας σχέσεις δημιουργούμε συνεξαρτητικούς δεσμούς, αν μείνουμε για ένα αλφα χρονικό διάστημα μόνοι μας, επειδή δεν έχουμε κάποιον στον οποίο να συνεξαρτηθούμε, δεν έχουμε έναν ερωτικό σύντροφο τον οποίο να εξειδανικεύουμε και να θέλουμε συνέχεια να το σώζουμε, να το διασώζουμε από τα προβλήματά του ή να επηρεαζόμαστε από τη διάθεσή του και ανεβαίνει η διάθεσή του πάνω, ανεβαίνει και η δική μας, πέφτει η διάθεσή του κάτω, πέφτει και η δική μας, θυμώνει, στενοχωριόμαστε, χαίρεται, χαιρόμαστε, βαριέται, βαριόμαστε. Αυτά όλα είναι έτσι συμπτώματα και ενδείξεις συνεξάρτησης. Αν έχεις μείνει μόνος σου μετά από συνεξαρτητικές σχέσεις, ξεκουράζεσαι. Ξεκουράζεται η ψυχή σου. Ξεκουράζεται το μυαλό σου. Πνάζεις, ηρεμείς. Οπότε, αν πας να μπεις σε μια καινούργια ερωτική σχέση, χωρίς να έχεις κάνει ψυχοθεραπεία και να έχεις εστιαστεί στο να ξεπεράσεις τα ζητήματα σου, αυτά που σε οδηγούν στη συνεξάρτηση, με το που πας να φλερτάρεις, με το που πας να δημιουργήσεις μια καινούργια σχέση, τότε αρχίζεις να επιβαρύνεσαι. Αρχίζεις να νιώθεις την ανάγκη να γίνεις τη σπάση τα πάντα. Να νιώθεις την ανάγκη να γίνεις σωτήρας του άλλου. Ή να νιώθεις την ανάγκη να γίνεις όπως σε θέλει ο άλλος. Ή να νιώθεις την ανάγκη να συμμορφωθείς με τις απαιτήσεις του άλλου ανθρώπου μέσα στη σχέση. Οπότε μπορεί γι' αυτό το λόγο να την κάνεις με ελαφρά πηδηματάκια, γιατί δεν αντέχεις να ξαναμπείς ξανά σε εκείνο το βάσανο του να είσαι ακόλουθος ενός άλλου ανθρώπου και να εξαρτάται η ευεξία σου από την ευεξία ενός άλλου ανθρώπου. Υποθέτω τώρα, δεν ξέρω, υποθέτω για σένα πως ίσως τυχόν να είσαι συνεξαρτώμενη. Οπότε αν δεν έχεις κάνει ψυχοθεραπεία για να ενδυναμωθείς και να εξηγιάνεις τον τρόπο που σχετίζεσαι με τον εαυτό σου και τους άλλους, όταν πας να δημιουργήσεις μια καινούργια σχέση, σου βγαίνει συνεξάρτηση, τη φοβάσαι και φεύγεις τρέχοντας. Άρα μπορεί να μην έχεις φοβία της δέσμευσης. Μπορεί να έχεις φοβία της συνεξάρτησης. Οπότε η λύση είναι πάλι ψυχοθεραπεία. Να εστιαστείς στο να ξεπεράσεις αυτό το μοτίβο σχετίζεσαι με τον εαυτό σου και τους άλλους, το συνεξαρτητικό, για να μπορέσεις όταν θα έρθει η ώρα που θα σου αρέσει κάποιος άνθρωπος εσένα και θα ερωτευτείς κάποιον άνθρωπο που δεν θα σε κάνει να τον ερωτευτείς, αλλά θα σου βγει αυθόρμητο και φυσικό να τον ερωτευτείς, να μην φοβάσαι να συνδεθείς μαζί του, επειδή θα ξέρεις ότι δεν θα υποπέσεις στην παγίδα της συνεξάρτησης. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι δεν επηρεάζονται αρνητικά από τη συναισθηματικά από τυχόν αδιάγνωστες συμπεριφορές των συντρόφων τους. Οι άνθρωποι αυτοί είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ψηλή αυτοεκτίμηση, οι οποίοι πιστεύουν στον εαυτό τους και οι οποίοι θεωρούν ότι δεν έχουν καμία απολύτως υποχρέωση να επηρεαστούν
από τις ιδιοτροπίες, από τις γκρίνιες, από τις παθητικές επιθετικότητες, από οποιοδήποτε αρνητικό χαρακτηριστικό ή συμπεριφορά βγάζει ο ή σύντροφός τους και οι οποίοι εύκολα και άνετα, άμα δουν ότι δεν πάει, δεν πάει το πράγμα, δεν τσουλάει, διακόπτουν τη σχέση και δεν κάνουν και κανένα ιδιαίτερα τραυματικό χωρισμό, γιατί σου λέει τις σχέσεις τις κάνουμε για να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη. Μια ερωτική σχέση τη φτιάχνω για να την ευχαριστηθώ. Τη φτιάχνω για να έχω καλύτερη ζωή. Δεν την κάνω για να τραβάω βάσανα. Υπάρχουν όμως και κάποιοι άλλοι, όπως πολλοί από εμάς που είμαστε σε αυτό το κανάλι, που ξέρουμε μόνο να γινόμαστε σωτήρες, ξέρουμε μόνο να γινόμαστε ερυθροσταυρίτες, ξέρουμε μόνο να γινόμαστε συνεξαρτώμενοι με τους ανθρώπους με τους οποίους συνδεόμαστε ερωτικά. Οπότε, αν θα γνωρίσουμε κάποιον άνθρωπο ο οποίος θα έχει τα θεματάκια του, όλοι μας έχουμε θέματα, οπότε με όποιον άνθρωπο γνωρίσουμε που θα έχει τα θεματάκια του, δεν θα μπορούμε να διαχειριστούμε το συναίσθημα μας και τη διάθεσή μας, τη ψυχική, να μην επηρεάζεται από τις οποιασδήποτε δυσκολίες έχει ο καινούριος σύντροφος. Και θα δούμε με καθαρό μάτι τον καινούριο σύντροφο και θα αποφασίσουμε, χωρίς φόβο και πάθος, αν μας ταιριάζει για να προχωρήσουμε ή αν δεν μας ταιριάζει για να μην προχωρήσουμε. Δεν ξέρω αν όλα αυτά που είπα κάνουν νόημα, υποθέσεις κάνουμε εδώ πέρα, γιατί δεν ξέρουμε τι μπορεί να συμβαίνει ειδικά με την κοπέλα. Αν βρίσκετε τον εαυτό σας σε κάποια από αυτά που έχω περιγράψει, ξανατονίζω ότι η λύση είναι η ψυχοθεραπεία και η ψυχική ενδύναμωση, ώστε να αποκτήσουμε ασφαλή συναισθηματικό δεσμό με τον εαυτό μας και να μάθουμε επιτέλους να συνδεόμαστε υγιώς. Φιλιά. Και μας το εύχομαι.